Στο βίντεο αυτό θα σας δείξω πώς να φτιάξετε το προζύμι για τον επιούσιο άρτο. Δείτε στο προηγούμενο βίντεο γιατί είναι αυτό το πιο υγιεινό ψωμί στον πλανήτη και γιατί αξίζει να ασχοληθείτε με την εύκολη παρασκευή του. Διαβάστε επίσης το άρθρο μιας διαιτολόγου που σας έχω στην περιγραφή, στο οποίο εξηγείται γιατί το ψωμί με προζύμι έχει ασύγκριτα πλεονεκτήματα έναντι του ψωμιού από μαγιά. Ας μην χάνουμε άλλο χρόνο όμως, πάμε στην Παρασκευή για την οποία χρειαζόμαστε μόνο ένα υλικό: αλεύρι σίκαλης ολικής άλεσης και νερό φυσικά. Μπορείτε επίσης να το φτιάξετε και με αλεύρι Acorn ή μονόκοκο. Θα χρειαστείς 4 μέρες για να το φτιάξεις με μόνο μισό λεπτό ενασχόλησης τη μέρα. Άρα χρειάζεται λίγη υπομονή, αλλά μόλις το φτιάξεις θα το έχεις για μια ζωή. Δεν θα χρειαστεί ποτέ να το ξαναφτιάξεις, οπότε αξίζει τον κόπο. Πρώτη μέρα. Πάρε ένα βαζάκι με πόμα. Εγώ έχω το προζύμι μου σε μεγάλο βάζο γιατί φτιάχνω πολλά ψωμιά. Εσύ ξεκίνα με ένα μικρό και αργότερα, αν θέλεις, το μεταφέρεις και σε άλλο βάζο. Ζύγισε 30 γραμμάρια αλεύρι σίκαλης ολικής άλεσης και 30 γραμμάρια νερό. Ειδικά αυτή την πρώτη μέρα ζέστανε λίγο το νερό μέχρι να γίνει χλιαρό, όχι καυτό. Ανακάτεψε το καλά με ένα μαχαίρι σαν αυτό ή με το χερούλι του κουταλιού. Κλείσε το βάζο και άστο να ξεκουραστεί για μία μέρα. Εγώ για πιο γρήγορα αποτελέσματα βάζω σε αυτή την πρώτη μέρα αντί για νερό 35 γραμμάρια κεφίρ. Αν δεν έχεις ξινό σπιτικό κεφίρ, άστο, βάλε νερό, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αν ζεις σε κρύο σπίτι, βάλε το βαζάκι στο φούρνο με το λαμπάκι ανοιχτό. Δεύτερη μέρα. Την επόμενη μέρα κάνε το ίδιο, άλλα 30 γραμμάρια αλεύρι και 30 γραμμάρια νερό, το οποίο δεν χρειάζεται να είναι ζεστό αυτή τη φορά. Την τρίτη ημέρα, λογικά θα παρατηρήσεις τα πρώτα σημάδια της ζύμωσης, κάποιες φουσκάλες και την χαρακτηριστική υφή της γλουτένης. Αν δεν τα δεις, δεν πειράζει. Θα τα δεις την επόμενη μέρα. Κάνε και την τρίτη μέρα το ίδιο με τις προηγούμενες, δηλαδή 30-30, αλλά πριν το κάνεις, πέταξε σχεδόν όλο το προζύμι και άσε μέσα μόνο μία μεγάλη κουταλιά της σούπας, περίπου. Μετά τροφοδοτείς με 30-30, ανακατεύεις και το αφήνεις πάλι να ξεκουραστεί. Την τέταρτη μέρα κάνε τα ίδια με την τρίτη, δηλαδή πέτα σχεδόν όλο το προζύμι και άσε μέσα μόνο μια κουταλιά της σούπας περίπου και πρόσθεσε 30-30. Μπορείς να βάλεις και ένα λαστιχάκι αυτή τη φορά για να βλέπεις που είναι η στάθμη σου. Εγώ να σας πω την αλήθεια δεν το χρησιμοποιώ, με το μάτι βλέπω απλά αν φούσκωσε. Λογικά μετά από 12 ώρες θα είναι έτοιμο και θα καταλάβεις ότι είναι έτοιμο όταν το δεις να έχει σχεδόν διπλασιαστεί σε όγκο. Την πέμπτη μέρα τσεκάρε το. Αν έχει σχεδόν διπλασιαστεί σε όγκο, αυτό σημαίνει ότι είναι έτοιμο για χρήση. Αν όχι, κάνε το ίδιο για μια ακόμα μέρα. Όταν θα είναι έτοιμο, είτε θα αρτοποιήσεις μέσα στην ίδια μέρα, είτε θα το βάλεις στο ψυγείο για μελλοντική αρτοποίηση. Αν δεν αρτοποιήσεις εκείνη τη μέρα και θες να αρτοποιήσεις την επόμενη, τη μεθεπόμενη, σε μια εβδομάδα, σε ένα μήνα, τότε βάλ το απευθείας στο ψυγείο και βγάλ το εκτός ψυγείου λίγες ώρες πριν αρτοποιήσεις, ώστε να ενεργοποιηθεί. Αν αρτοποιήσεις εκείνη τη μέρα, χρησιμοποίησε το σχεδόν όλο στη συνταγή, ένα φλιτζάνι περίπου, και άσε μέσα στο βάζο μόνο μια μεγάλη κουταλιά της σούπας περίπου. Τροφοδοτείς όχι με 30-30 αυτή τη φορά, αλλά με 80 γραμμάρια αλεύρι και 80 γραμμάρια νερό. Λίγες ώρες μετά το αποθηκεύεις στο ψυγείο όπου συντηρείται για εβδομάδες χωρίς να πάθει τίποτα. Το ξαναλέω ως επανάληψη. Μετά από κάθε αρτοποίηση, τροφοδοτείς το προζύμι σου με 80-80 αλεύρι νερό, το αφήνεις λίγες ώρες έξω και μετά το βάζεις στο ψυγείο. Όταν είναι να ξαναφτιάξεις ψωμί, το βγάζεις από το ψυγείο για κάμποσες ώρες να ενεργοποιηθεί και είσαι έτοιμος να το χρησιμοποιήσεις με τον ίδιο τρόπο. Τώρα, αν αρτοποιείς 2 ψωμιά ταυτόχρονα κάθε φορά, όπως εγώ, θα το έχεις σε μεγαλύτερο βάζο και σε περίπου διπλάσια ποσότητα. Άρα θα τροφοδοτείς και με διπλάσια ποσότητα αλευριού και νερού το προζύμι σου μετά από κάθε διπλή αρτοποίηση. Θα βάλεις δηλαδή 2 80 αλευριού και 2 80 νερού. 1 80 από κάθε συσκευασία του κιλού που χρησιμοποιείς. Αν έχετε κάποια απορία, διαβάστε στην περιγραφή του βίντεο γιατί σε αυτήν υπάρχουν κάποιες σημαντικές λεπτομέρειες και προσθήκες που πιθανόν θα απαντήσουν στις απορίες σας. Σε αυτό το τετραήμερο που φτιάχνεις το προζύμι, φρόντισε στο μεταξύ να προμηθευτείς το αλεύρι και τα σύνεργα που είναι η γυάλινη πυρέξ γάστρα, μία λεπτή ξύλινη κουτάλα για την ανάδευση της ζύμης, μία ζυγαριά κουζίνας και μία σπάτουλα ζύμης. Link με τη συνταγή του ψωμιού θα βρεις από κάτω στην περιγραφή. Εύχομαι σε όλους και όλες καλές αρτοποιήσεις.